Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σάββατο σήμερα 11 Ιουνίου και είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από τη τηλεόραση Επιλογές. Πάμε να δούμε τα σημαντικότερα θέματα της επικαιρότητας. Προβλήματα και καταστροφές δημιούργησαν οι ισχυρές βροχοπτώσεις τις προηγούμενες ώρες. Στην παραλία Οφρηνίου εντοπίστηκαν τα πιο σοβαρά προβλήματα, ενώ στην περιφερειακή ενότητα Σερών μικροπροβλήματα που λύθηκαν γρήγορα είχαμε στην παραλία Κερδηλίων και στο Δήμο Αμφίπολης. Σύμφωνα με τους μετεωρολόγους πάντως, οι βροχές θα συνεχιστούν. Ωστόσο, τα φαινόμενα θα παρουσιάσουν ύφεση. Ο δρόμος έγινε ένα με την παραλία στο Οφρηνίο. Ο μεγάλος όγκος του νερού που έπεσε σε σύντομο διάστημα προσπάθησε να βρει διέξοδο στη θάλασσα και έτσι σε αρκετά σημεία οι ζημιές τόσο σε σπίτια όσο και σε καταστήματα ήταν μεγάλες. Άνθρωποι κινδύνευσαν καθώς εγκλωβίστηκαν, αυτοκίνητα παρασύρθηκαν ενώ αρκετοί δρόμοι γέμισαν λάσπη και μετατράπηκαν σε ποτάμια. Υπήρξαν πάρα πολύ έντονα καιρικά φαινόμενα. Είχαμε ενημερωθεί φυσικά και από την πολιτική προστασία τις προηγούμενες ημέρες. Αλλά όντως ήταν πάρα πολλά καθηγικά νερού που πέσανε σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Με αποτέλεσμα να κατεβάσουν τα ρέματα νερά και να υπάρξουν και σπίτια πλημμυρισμένα και δρόμοι και χωράφια και γενικότερα έτσι ένα κλίμα γεμάτο νερό μέχρι τη θάλασσα. Μικροπροβλήματα τα οποία αντιμετωπίστηκαν πολύ γρήγορα είχαμε και στην περιφερειακή ενότητα των Σερών. Χθες το απόγευμα στα Κερδίλια, στο δρόμο προς την παραλία, χρειάστηκε η επέμβαση της πυροσβεστικής, καθώς ένα σπίτι πλημμύρισε χωρίς ωστόσο να κινδυνεύσει κανείς, ενώ στο Δήμο Αμφίπολης και συγκεκριμένα στο δρόμο έξω από τη Μεσολακιά, ο δρόμος γέμισε νερό. Ωστόσο, άμεση ήταν η επέμβαση του Δήμου σε συνεργασία με την περιφέρεια, που καθάρισαν αμέσως το σημείο. Είχαμε πρόβλημα χθες το απόγευμα, είχε βρέξει πάρα πολύ, κυρίως προς την παραλία, πλημμύρισε ένα σπίτι στα Κερδίλια και χρειάστηκε η παρέμβαση της πυροσβεστικής για την απάντηση των νερών. Είχαμε και ένα πρόβλημα στην Εθνική Οδό Δράμας Σαλονίκη, στο ύψος περίπου της Μεσολακιάς, εκεί στο ύψος του Τύμπου Καστά, που κατέβασε το νερό πάρα πολλά χώματα μέσα στο δρόμο. Σε συνεργασία ο Δήμος Αμφίπολης μαζί με την περιφέρεια κατάφεραν και έλυσαν πάρα πολύ γρήγορα το πρόβλημα. Οπότε δεν δημιουργήθηκε ούτε κάποιο σοβαρό πρόβλημα στην κυκλοφορία, δεν διακόπηκε η κυκλοφορία και όλα πήγαν καλά. Νερό γέμισαν και τα χωράφια με βαμβάκι στον Προβατά. Αν και κλασική οριζοπαραγωγική περιοχή, όπως φαίνεται στις φωτογραφίες που ανέβασαν στο διαδίκτυο παραγωγή, με δυσκολία ξεχωρίζει κανείς το βαμβάκι. Βροχές και καταιγίδες σημειώθηκαν χθες και στην περιοχή της Ασπροβάλτας, χωρίς ωστόσο να δημιουργηθούν σοβαρά προβλήματα. Είχε πάρα πολύ επικίνδυνο καιρό, αλλά ευτυχώς τα φαινόμενα εκτονώθηκαν μέσα στη θάλασσα. Δεν δημιούργησαν πολλά προβλήματα και ο Δήμος ήταν πάρα πολύ καλά προετοιμασμένος, ήταν όλα τα ρέματα, τα ποτάμια ανοιχτά, καθαρά. Το περισσότερο το έριξε το μεσημέρι. Ευτυχώς που ήταν και μέρα. Το βράδυ ξεκίνησε από τις 2 η ώρα τα ξημερώματα να βρέχει, αλλά δεν ήταν κάτι τόσο έντονο. Σύμφωνα με τους μετεωρολόγους, ο καιρός θα παρουσιάσει αστάθεια τις επόμενες μέρες, με βροχές κατά τόπους. Ωστόσο, όπως όλα δείχνουν, τα δύσκολα πέρασαν. Το ευρωπαϊκό χαμηλό που προκάλεσε αυτή την κακοκαιρία βρίσκεται αυτή τη στιγμή στο Ανατολικό Αιγαίο, περίπου πάνω από τη Σάμο και εξακολουθεί να κινείται ανατολικά, οπότε φεύγει. Σιγά σιγά ο καιρός θα αρχίσει να βελτιώνεται. Όταν λέμε βελτίωση όμως δεν σημαίνει ότι θα σταματήσουν οι βροχές και ότι θα έχουμε απόλυτη ηλιοφάνεια. Τα φαινόμενα θα αρχίσουν να περιορίζονται, ήδη άρχισαν να περιορίζονται. Θα συνεχίσει να βελτιώνεται κατά τη διάρκεια της νύχτας. Αύριο πάλι θα έχουμε όμως βροχές, κυρίως τις θερμές ώρες της ημέρας, μεσημέρι, απόγευμα, στα υπηρετικά. Και την Δευτέρα θα εξακολουθήσει η ίδια κατάσταση και φαίνεται γενικά να είναι ασταθής ο καιρός τις επόμενες μέρες. Μάλιστα μετά από μια άνοδο που θα παρουσιάσει η θερμοκρασία την Δευτέρα και την Τρίτη, την Τετάρτη θα έχουμε πάλι πτώση της θερμοκρασίας, αλλά παρόσκαιρη. Ουσιαστική βελτίωση χωρίς καθόλου βροχές θα φαίνεται από το επόμενο Σαββατοκύριακο. Παρ' όλα αυτά, όταν λέω ότι θα βρέχει τις επόμενες μέρες, σε καμία περίπτωση δεν θα είναι αυτό που βιώσαμε χθες και σήμερα. Mm-hmm. Θα είναι μπόρες, θα είναι καταιγίδες τοπικού χαρακτήρα, μεμονωμένες σε κάποιες περιοχές. Τα δύσκολα θέλω να πιστεύω ότι πέρασαν, ναι. Μάλιστα. Εντάξει, ήταν μια κακοκαιρία φθινοπορεινού τύπου, δεν είναι κάτι ασυνήθιστο. Το περάσαμε και αυτό.
Έτσι λοιπόν διαμορφώθηκε η κατάσταση όσον αφορά τον καιρό χθες, το τελευταίο 24ωρο. Πάμε να συνομιλήσουμε αμέσως τώρα με τον Αντιπεριφερειάρχη Σερών, τον κύριο Παναγιώτη Σπυρόπουλο, να δούμε πώς διαμορφώθηκε η κατάσταση μέχρι και αυτήν την ώρα. Κύριε Αντιπεριφερειάρχα, καλό βράδυ. Γεια σας. Μέχρι αυτή τη στιγμή είμαστε καλά. Σε συνεργασία με τον πρώτο βαθμό, με τις πολιτικές προστασίες, τους κατατόπους δήμους, τις εθελοντικές ομάδες. Μην ξεχνάτε ότι προχθές δώσαμε αντλίες και γεννήτριες, έτσι ώστε και αυτοί να έχουν την αυτονομία τους σε όλους. Μπορώ να σας πω ότι είμαστε πολύ καλά όσον αφορά την κατάσταση από τις βροχοπτώσεις το τελευταίο τριήμερο. Μέχρι αυτή τη στιγμή, ακόμα και τα νερά που έχει τηλεσίμα η πρεσβεία μας από τη Σόφια, και τις 10 και τις 11 σήμερα που μιλάμε είναι υπό πλήρη έλεγχο και δεν έχουμε το παραμικρό πρόβλημα. Είχαμε σήμερα έντονη βροχόπτωση σε κάποιες περιοχές? Σήμερα όχι. Μέχρι χθες το απόγευμα ήταν οι βροχοπτώσεις. Έριξε πάρα πολύ νερό στον ομό. Πιάσαν τόπο αυτά που κάναμε και υπάρχουν πολλά πράγματα που πρέπει να κάνουμε και πρέπει να έχουμε τα μάτια μας ανοιχτά. Και όπως έχω πει, πρέπει να κάνουμε υποδομές και το επόμενο βήμα είναι να ολοκληρώσουμε αυτές τις υποδομές. Διότι το μεγαλύτερο πρόβλημα που θα αντιμετωπίσουμε θα είναι αυτό στις καιρικές συνθήκες. Ναι. Κύριε Αντιπεριφερειάρχα, είχαμε στην περιοχή του Στριμώνα, είχατε ενημέρωση για μεγάλο όγκο νερού από τη Βουλγαρία? Κοιτάξτε, εμείς έτσι και αλλιώς είμαστε προετοιμασμένοι, γιατί πράγματι ένα έγγραφο από την πρεσβεία μας για 10 και 11 μηνών, δηλαδή χθες και σήμερα, για νερά από τη Βουλγαρία, αλλά εμείς έχουμε την πρόνοια και την πρόβλεψη επάνω στο πράγμα να αντιμετωπίσουμε την οποιαδήποτε ροή υδάτων. Δεν ήρθαν ιδιαίτερα νερά, να σας πω την αλήθεια, αλλά σας λέω, έτσι και αλλιώς υπήρχε η πρόβλεψη. Οπότε θα αντιμετωπίζονταν, λέτε, δεν θα υπήρχαμε. Αυτή τη στιγμή δεν έχουμε. Έχουν γίνει έργα υποδομής, τα οποία μπορούν να ελέγξουν πλήρως. Υπάρχει νερό, προκειμένου να φροντίσουμε τους αγρότες στο επόμενο διάστημα να έχουμε το νερό που χρειάζεται για να φροντίζουμε, αλλά και φυσικά να προστατεύσουμε το οικοσύστημα της Λίμνης Κερκίδας. Μάλιστα. Όλα καλά λοιπόν και σήμερα. Αυτή τη στιγμή ναι, δουλέψαν όλοι καλά και θέλω να τους ευχαριστήσω. Όπου προέκυψε κάποια μικροπροβλήματα, αντιμετωπίστηκαν άμεσα. Μας είπαν βέβαια οι μετεωρολόγοι ότι θα συνεχιστούν οι βροχές, ωστόσο είναι σε ύφεση από εδώ και πέρα τα φαινόμενα. Μάλλον τα δύσκολα πέρασαν. Η σημερινή μέρα ήταν πάρα πολύ καλή και από χθες υπάρχει ύφεση. Αλλά έτσι κι αλλιώς, παρότι έριξε σας λέω πολύ νερό, είμαστε σε καλή κατάσταση. Μάλιστα. Κύριε Σπυρόπουλε, σας ευχαριστώ για τις λεπτομέρειες που μας δώσατε. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Προχωράμε βήμα-βήμα, χέρι-χέρι, χωρίς δισταγμό. Στηριζόμενοι στην εμπιστοσύνη που μας δείχνετε τόσα χρόνια, προχωράμε μπροστά, δημιουργώντας νέες συνθήκες για νέες καλλιέργειες και προϊόντα ζωής. Ήρθε η στιγμή να ξεπεράσουμε τις παλιές τακτικές, να φέρουμε το νέο, βασιζόμενοι στις δυνάμεις μας, στην εμπειρία χρόνων και στην άριστη επιστημονική κατάρτιση των γεωπόνων μας. Για να καρποφορήσουμε το μέλλον μας, για να σας προσφέρουμε το καλύτερο. Αγροεφόδια Παπαπαναγιώτου. Μια ζωή μαζί. Κεντρικό κατάστημα Εμμανουήλ Ανδρώνικου και Νικολάου Πλαστήρα 9, Σέρες. Υποκαταστήματα 5ο χιλιόμετρο Σερώνη Κρήτας. Εθνική Οδός Βαλτερού Ηράκλειας. Διασταύρωση Θολού Νέα Ζύχνης. Να αλλάξουμε σελίδα. Ομαλά κύλησε και η σημερινή μέρα των Πανελληνίων Εξετάσεων στις Σέρες. Οι υποψήφοι των ΕΠΑΛ προσήλθαν σήμερα για να εξεταστούν στα μαθήματα υγιεινής, προγραμματισμού υπολογιστών, αρχές οργάνωσης και διοίκησης και στοιχεία μηχανών. Ενώ εντύπωση προκάλεσε το υψηλό ποσοστό αποχής στις Σέρες που άγγιξε το 25%. Για τα μαθήματα υγιεινής, προγραμματισμού υπολογιστών, αρχές οργάνωσης και διοίκησης και στοιχεία μηχανών συνεχίστηκαν σήμερα Σάββατο Πανελλήνιες εξετάσεις για τους υποψήφιους των επαγγελματικών λυκείων. Στις Σέρες η διαδικασία και σήμερα συνεχίστηκε ομαλά χωρίς κανένα απολύτως πρόβλημα. Τα θέματα έφτασαν στην ώρα τους και οι εξετάσεις σε όλα τα μαθήματα ολοκληρώθηκαν όπως προβλέπεται. Ημέρα Σάββατο διαγωνίστηκαν οι υποψήφοι και οι υποψήφιες των ΕΠΑΛ στα μαθήματα υγιεινή, προγραμματισμός υπολογιστών, αρχές οργάνωσης και διοίκησης και στοιχεία μηχανών. Είχαμε 212 μαθητές που έγραψαν και η αποχή ήταν στο 25%. Συνολικά 212 υποψήφοι διαγωνίστηκαν στον ομό Σερών, ενώ η αποχή έφτασε το 25%, ένα υψηλό ποσοστό. Είναι μεγάλο ποσοστά από το εθνικό ΕΠΑΛ, που δηλώνουν αρκετοί, αλλά δεν προσέρχονται στις
τις εξετάσεις. Σημειώνεται ότι οι υποψήφοι των ΕΠΑΛ έχουν ακόμη μία εβδομάδα εξετάσεων, δηλαδή μέχρι και τις 17 Ιουνίου, ενώ χθες Παρασκευή έπεσε η αυλαία για τις εξετάσεις που αφορούν τα γενικά λύκεια. Έπειτα, για τους υποψήφιους όλων των σχολείων θα ακολουθήσουν και τα ειδικά μαθήματα από τις 18 έως τις 30 Ιουνίου. Έχουν τελειώσει, παιδιά, από τις 12 και 10, έρχονται τα γραπτά σε εμάς και μετά η εταιρεία που τα μεταφέρει τα γραπτά ήρθε και τα παρέλαβε. Δεν είχαμε κάποιο πρόβλημα. Έχουμε τελειώσει κανένα πρόβλημα. Για τον Νεπάλ συνεχίζουν και την άλλη εβδομάδα, έχουν την Τρίτη πάλι εξετάσεις, την Πέμπτη και την Παρασκευή. Και μετά το Σάββατο έχουμε το ειδικό μάθημα των Αγγλικών. Θα μείνουμε στο θέμα. Πάμε λοιπόν αμέσως τώρα να συνομιλήσουμε με τον κύριο Μανώλη Μενεγάκη, υπεύθυνο σπουδών του φροντιστηρίου Πρίσμα. Κύριε Μενεγάκη, καλό βράδυ. Καλησπέρα κυρία Κεχαγίδου. Να δούμε λίγο έτσι αναλυτικά μαζί σήμερα τα θέματα στα οποία διαγωνίστηκαν οι υποψήφοι των ΕΠΑΛ. Όσοι πήγαν, γιατί όπως είδαμε στο ρεπορτάζ ήταν υψηλό το ποσοστό αποχής. Ναι. Ήταν και από τα τελευταία μαθήματα που έδιναν, οπότε ίσως κάποιοι να μην είχαν γράψει καλά στα προηγούμενα, οπότε να μην πήγαν καθόλου και σε αυτά. Για να δούμε λοιπόν πώς ήταν τα θέματα σήμερα. Ωραία. Σήμερα τα θέματα δεν είχαν κάποια αξιόλογη δυσκολία. Μπορούμε να πούμε ότι οι μαθητές ανταποκρίθηκαν πολύ καλά. Και ειδικότερα στα δύο μαθήματα τα οποία έδινε και η πλειοψηφία των μαθητών των ΕΠΑΛ, στις αρχές οργάνωσης και διοίκησης και στην υγιεινή. Το μόνο που μπορούμε να επισημάνουμε ίσως στις αρχές οργάνωσης και διοίκησης είναι για ένα θέμα το οποίο ήταν από τη νέα ΥΓΗ, από ΥΓΗ δηλαδή που είχε περικοπεί λόγω των προηγούμενων ετών, λόγω του κορονοϊού, η οποία είχε μια αυξημένη δυσκολία ως προς το να το γράψουν τα παιδιά, αλλά θεωρώ ότι καλά προετοιμασμένοι με θέση αυτοί που είχαν δουλέψει τα θέματα όλη τη χρονιά μπορούσαν να ανταποκριθούν πολύ καλά και σε αυτό. Άρα λέτε δεν ήταν κάτι που δυσκόλεψε ιδιαίτερα σήμερα. Όχι, δεν ήταν κάτι που δυσκόλεψε ιδιαίτερα, απλά έπρεπε να επιστρατεύσουν όλη τους τη μήνυμα και όλη τους τη γνώση σε αυτό το κομμάτι, έτσι ώστε να γράψουν, να αριστεύσουν. Ναι. Τώρα, είπαμε να πούμε και για το άλλο μάθημα. Ναι, και για την υγιεινή. Και σε αυτό το μάθημα, από ό,τι μου είπε και η συνάδελφος η οποία το διδάσκει, δεν υπήρξε κάποια δυσκολία. Τα παιδιά και κατανοητά ήταν ως προς τη διατύπωσή τους στα θέματα. Και δεν υπήρχαν κάποιες αξιοσημείωτες δυσκολίες σε αυτό. Μάλιστα. Τώρα πώς θα κυλήσει το πρόγραμμα από εδώ και πέρα? Τώρα το γενικό έριξε την αυλαία του εχθές με τα μαθήματα. Τώρα είναι τα ειδικά μαθήματα. Και είναι τα ειδικά από ίσως από 18 έως 30 του μήνα. Το ΕΠΑΛ ολοκληρώνει και αυτό όλα τα μαθήματα ειδικότητας όσα έμειναν μέχρι την ερχόμενη Παρασκευή και αναμένουμε τα αποτελέσματα της βαθμολογίας τέλος του Ιουνίου αφού τελειώσουν και τα ειδικά μαθήματα έτσι ώστε να ανοίξει και η πλατφόρμα για το μηχανογραφικό, να κάνουν τα παιδιά το μηχανογραφικό και να περιμένουν τα αποτελέσματά τους με το καλό τον Αύγουστο. Μάλιστα. Άρα τώρα το βάρος πέφτει κυρίως στη συμπλήρωση του μηχανογραφικού. Νομίζω ότι τις επόμενες μέρες θα έχουμε την ευκαιρία να συζητήσουμε μαζί σας και για αυτό το θέμα, να ενημερώσουμε και να κατευθύνουμε τους υποψήφιους δίνοντας συμβουλές. Θεωρούμε από τα πιο σημαντικά πράγματα τα οποία πρέπει να γίνουν, γιατί η σωστή συμπλήρωση ενός μηχανογραφικού δελτίου δίνει στα παιδιά πολλές δυνατότητες, ακόμα και αν δεν έχουν γράψει τόσο καλά, έτσι ώστε να πάνε και σε σχολές οι οποίες πραγματικά θέλουν, ύστερα και από συζήτηση την οποία κάνουμε μαζί τους. Μάλιστα. Οπότε αναμένουμε. Ωραία. Θα τα ξαναπούμε λοιπόν. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Κύριε Μενεγάκη. Καλό βράδυ. Καλή συνέχεια. Καλό βράδυ να έχετε. Για την ασφαλή φροντίδα του δέρματος του μωρού σας, τα Baby Care επέλεξαν έναν ιδανικό συνδυασμό ανάμεσα στο αγνό καθαρό νερό και σε επιλεγμένα ευεργετικά φυτικά εκχυλίσματα. Κλινικά ελεγμένα συστήνονται από τους ειδικούς. Baby Care. Για ασφαλή φροντίδα με σύμμαχο τη φύση.
στους Σέρβους πυροσβέστες με τις οικογένειές τους που βοήθησαν στην κατάσβεση των πυρκαγιών πέρυσι στην Εύβοια, φιλοξένησαν για 7 μέρες, αρχές του μήνα, οι σύλλογοι ενοικιαζομένων δωματίων των περιοχών Ασπροβάλτας, Βρασνών και Σταυρού. Την ίδια ώρα η τουριστική κίνηση στην περιοχή έχει χτυπήσει κόκκινο, καθώς οι επισκέπτες είναι πολλοί, κυρίως από Σερβία και Βουλγαρία, και αν δεν ήταν τα προβλήματα του καιρού που δημιούργησαν πολλές ακυρώσεις, το τριήμερο θα θύμιζε 15 Αύγουστο. Ιδιαίτερα θετικά είναι τα μηνύματα για τους επαγγελματίες στην περιοχή της Ασπροβάλτα, Σταυρού και Βρασνών, καθώς η τουριστική κίνηση χτύπησε κόκκινο. Σαν να ήταν 15 Αύγουστος, λένε χαρακτηριστικά, και αν δεν υπήρχαν τα προβλήματα του καιρού αυτό το τριήμερο, θα ήταν παραπάνω από ιδανικό για την αγορά. Είναι πάρα πολύ θετικά τα μηνύματα φέτος. Ξεκίνησε πολύ νωρίς η τουριστική σεζόν. Πρώτη φορά βλέπουμε τόσο κίνηση τέτοια εποχή. Από γκρουπ, από τουρίστες που έρχονται μόνοι τους και επιλέγουν την περιοχή μας. Και πιστεύω ότι θα γινόταν αυτό το τριήμερο του Αγίου Πνεύματος, θα ήταν σαν να ήταν 15 Αύγουστος. Τόσο πολύ δυναμική υπήρχε, αλλά μας τα χάλασε ο καιρός και υπήρξαν πολλές ακυρώσεις. Αλλά τα μηνύματα είναι πάρα πολύ καλά. Πιστεύουμε θα είναι ένα πολύ δυνατό καλοκαίρι. Καλύτερο και από το 19, μπορώ να πω. Οι επισκέπτες είναι και Έλληνες, αλλά κυρίως από τη Σερβία και τη Βουλγαρία. Και όπως παραδοσιακά συμβαίνει στην περιοχή, κλείνουν πακέτα των 10 ημερών το λιγότερο. Ναι, ναι, υπάρχει πάρα πολύ ζήτηση. Σε όλο το παραλιακό μέτωπο. Έχουμε και πολλούς Έλληνες και από Θεσσαλονίκη, από Καβάλα, από Σέρες, από εσάς, από την περιοχή σας. Κατά κύριο λόγο είναι Σέρβοι. Από Σερβία, από Βουλγαρία, από Σκόπια, από Γερμανία. Έχουμε από όλες τις χώρες σχεδόν. Αλλά περισσότεροι είναι από Σερβία. Στο μεταξύ, οι σύλλογοι ενοικιαζομένων δωματίων της περιοχής φιλοξένησαν τους Σέρβους πυροσβέστες με τις οικογένειές τους που βοήθησαν στην κατάσβεση των πυρκαγιών στην Εύβοια πέρυσι. Από 1η μέχρι 7 Ιουνίου είχαν την ευκαιρία να γευτούν τις ομορφιές του τόπου και να απολαύσουν τη φιλοξενία των ντόπιων, ενώ στο τέλος της σεζόν αναμένεται να επισκεφτούν την περιοχή και οι Ρουμάνοι συναδελφοί τους. Γι' αυτό το λόγο οι σύλλογοι εδώ των ενοικιαζομένων δωματίων, και συγχαρητήρια για την κίνησή τους, ο σύλλογος της Ασπροβάλτας, των Βαρασνών Ασπροβάλτας και του Σταυρού, είχε την καλή θέληση να προσκαλέσει τους Σέρβους πυροσβέστες που βοήθησαν πέρσι στις πυρκαγιές της Εύβοιας για να τους φιλοξενήσει δωρεάν για μια εβδομάδα. Και ήρθαν 1 του μηνός και αναχώρησαν 7 Ιουνίου. Ο Δήμος, για να τους ευχαριστήσει, τους έκανε ένα τραπέζι και είχαμε και ελληνική μουσική. Και ενθουσιάστηκαν όλοι πάρα πολύ. Και τώρα η άλλη κίνηση που έχουν κάνει οι σύλλογοι είναι το τελευταίο δεκαήμερο του Σεπτεμβρίου έχουμε προσκαλέσει Ρουμάνους πυροσβέστες. Είναι αυτοί που βοήθησαν και αυτοί. Βοήθησαν ναι, πέρσι στις πυρκαγιές, ναι, ναι, έτσι. Ναι, mm-hmm. ναι, από διάφορα μέρη και της Σερβίας, είχαμε από Βελιγράδι, από Λις, Κρούσεβατς, έτσι και στη Ρουμανία. Αυτό το κανονίζουν οι άνθρωποι, οι υπεύθυνοι mm-hmm. από εκεί. Με τις οικογένειές τους ήρθαν οι άνθρωποι. Ναι, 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 με τα παιδιά τους, με τις γυναίκες τους. Τους ευχαρίστησε και ο Δήμαρχος, ήταν και ο προϊστάμενος της πυροσβεστικής στο Σταυρό, ο οποίος τους ευχαρίστησε και αυτός. Ήταν αντιπρόσωποι από όλους τους ενοικιαζομένους δωματίων. Πάρα πολύ ωραία βραδιά. Ενθουσιάστηκαν πάρα πολύ και είχε πάρα πολύ καλό καιρό. Είχαμε πάρα πολύ ζεστές μέρες εκείνες τις μέρες που ήρθαν οι άνθρωποι. Και κάναν τα μπάνια τους. Ο κόσμος είναι πολύ φιλόξενος στην περιοχή μας, το ξέρετε αυτό πολύ καλά. Και πολλοί μας είχαν να επισκεφθεί και παλιότερα. Το γνώριζαν λίγο το μέρος, μερικοί ήρθαν πρώτη φορά και ενθουσιάστηκαν. Έγγραφη αναφορά καταγγελία για το σταθμό λειτουργίας του ΕΚΑΒ Τερπνής απέστειλε ο επικεφαλής της αντιπολίτευσης Αλέξανδρος Τσιάγκαλος προς τον εισαγγελέα πλημμυλιωδικών Σερών, τον πρόεδρο του ΕΚΑΒ και τον διευθυντή του παραρτήματος ΕΚΑΒ Καβάλας, ο οποίος μιλώντας στο Επιλογές και στην εκπομπή κάθε μεσημέρι, έκανε λόγο για εμπεγμό και για έλλειψη διεκδικητικότητας. Έγγραφη αναφορά καταγγελία κοινοποιούμενη στον εισαγγελέα πλημμυλιωδικών Σερών για τη λειτουργία του σταθμού του ΕΚΑΒ Τερπνής απέστειλε ο επικεφαλής της αντιπολίτευσης του Δήμου Βυσαλτίας Αλέξανδρος Διάγκαλος προς τον πρόεδρο του ΕΚΑΒ Νικόλαο Παπαευσταθίου και τον διευθυντή του παραρτήματος ΕΚΑΒ Καβάλας Χαρίλα Ορλότη, ζητώντας να ενεργήσουν άμεσα ώστε ο σταθμός του ΕΚΑΒ Τερπνής να λειτουργήσει επί 24 ώρου βάσεως, όπως προβλέπεται από τις αρμόδιες υπηρεσίες.
Ο κύριος Διάγκαλος, μιλώντας στο Επιλογές και στην εκπομπή κάθε μεσημέρι με την Ελένη Μωραΐτη, έκανε λόγο για εμπεγμό, καθώς και για έλλειψη διεκδικητικότητας εκ μέρους του Δημοτικού Συμβουλίου. Πριν από ένα χρόνο, τον Ιούνιο πέρυσι, υπήρξαν οι πρώτες φήμες ότι επίκειται η αναστολή της λειτουργίας του ΕΚΑΒ της Τερπνής. Τότε όταν ήρθε το θέμα το συζητήσαμε και στο Δημοτικό Συμβούλιο και πήραμε και ένα ομόφωνο ψήφισμα σαν Δημοτικό Συμβούλιο να διαμαρτυρηθούμε στο επικείμενο κλείσιμο του ΕΚΑΒ. Ναι. Μας ενημέρωσε ότι δεν είναι μονιμότερο του προσωρινού στη χώρα μας και το προσωρινό έγινε μόνιμο, έγινε μια πάγια κατάσταση. Ναι. Παγιώθηκε το καθεστώς αυτό, ανατέθηκε το θέμα στο Δημοτικό Συμβούλιο της μη λειτουργίας του σταθμού και πήραμε νέο ομόφωνο ψήφισμα διαμαρτυρίας. Α, εσείς μένετε στα ψηφίσματα δηλαδή. Ναι, αφού πήραμε και αυτό το στείλαμε και μετά μας ήρθε και η απάντηση από το ΕΚΑΒ. Μας ήρθε από τον κύριο Λότη και μας το έστειλε ο κύριος Παπαευσταθίου. Γι' αυτό είναι και προς αυτούς η δική μου καταγγελία. Ότι... Όπου μας λένε ότι το ΕΚΑΒ της Ερμής δεν έχει κλείσει. Σωστό. Επιχειρήν, στην περιοχή Σερών, η απάντηση τους λέει η επιλέξη. Για την περιοχή Σερών και Νιγρήτα Τερπνής επιχειρούν τρία στενοφόρα όλο το 24ωρο, εκ των οποίων το Α3 επί 24ωρου στη βάση της Τερπνής. Να ρωτάμε τι γίνεται να μας, και αυτοί να μας απαντούν ότι είναι φημολογία το κλείσιμο. Δηλαδή, αυτό ως ένα σημείο είναι και εμπαιγμός, έτσι. Εμάς η πρόταση της παράταξης μας πλέον αρχίζει και ξεφεύγει η κατάσταση και θα το δείτε. Αλλά το θέμα είναι ότι στο Δημοτικό Συμβούλιο βλέπω σας λέω μια απάθεια και μια... Μια απάθεια! Έλλειψη, όχι απάθεια, έλλειψη διεκδικητικότητας. Έλλειψη διεκδικητικότητας. Ναι, μήπως αυτό, έχετε... Το ΕΚΑΒ Τερπνής εξυπηρετεί τρία κέντρα υγείας. Της Νιγρήτας, Μαυροθάλασσας και Στριμονικού. Τους φιλοξενούμενους του οίκου Ευγυρίας Αλκμίνη, τους εργαζόμενους της πολυεθνικής εταιρείας Φιμπράν, τους κρατούμενους του Γενικού Καταστήματος Κράτησης Νιγρήτας και τους ασθενείς του ΚΕΦΙΑΠ Νιγρήτας, γεγονός που κάνει ακόμη πιο επιτακτική την ανάγκη λειτουργίας του. Για κάποιον είναι λανθασμένα στοιχεία, αυτοί οι πέντε αυτός θα πρέπει να λογοδοτήσει που δίνεται λανθασμένα στοιχεία κάποτε. Δηλαδή κάποτε σε αυτή τη χώρα πρέπει να ζητήσουμε και ευθύνες. Τι να κάνουμε τώρα, ψαχνόμαστε μεταξύ μας ποιος λέει το πρώτο ψέμα και μετά αυτό συνεχίζεται. Δεν θα πρέπει να το ψάξουμε όμως και αυτό κάποια στιγμή. Για να λύσουμε το κακό πρέπει να βρούμε και από πού ξεκινάει. Δεν έχετε άδικο. Απλά... Λύσουμε το κακό πρέπει να βρούμε και από πού ξεκινάει. Δεν έχετε άδικο. Απλά νομίζω ότι χάνετε πολύτιμος χρόνος με έγγραφα. Όχι ότι είναι λάθος η κίνηση που κάνατε, προς Θεού δεν υπονοώ κάτι τέτοιο. Και από την άλλη, πάλι καλοκαίρι έρχεται, πάλι άδειες θα έχουμε, πάλι θα βρεθεί η δικαιολογία, δεν βγαίνουν τα ωράρια, επομένως κάντε λίγη υπομονή. Και μπροστά μας το φθινόπωρο και πάλι στο ίδιο έργο θέατες. Να είμαι ειλικρινής, θεωρούσα ότι ήταν ό,τι πιο άμεσο μπορούσαμε να κάνουμε. Ναι. Γιατί σας λέω, η απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου είναι να πιέσουμε τους βουλευτές όταν τους βρούμε. Να πιέσετε όταν πέρασε θα τους το Σαββατοκύριακο, δεν τους βρήκαμε. Το επόμενο Σαββατοκύριακο είναι τριήμερο. Κοιτάτε, το πιθανότερο είναι ότι δεν θα τους βρούμε. Κύριε Διάγκαλε, τους βουλευτές μπορούμε να τους κρεμάσουμε. Ο χρονοδήμαρχος μας διαβεβαιώνει ότι πιέζει προς αυτή την κατεύθυνση και μας ζήτησε και άλλο χρόνο για να πιέσουμε. Όταν έχει περάσει ένας χρόνος πιέσεων και δεν έχουμε κανένα αποτέλεσμα, και σας λέω και κατά τη γνώμη μου πιέζουμε και αναρμοδίως. Μήπως να το λειτουργήσουμε για να καταλάβουμε. Εμείς θα ζητήσουμε εκ νέου απάντηση άμεσα στα έγγραφα και στην καταγγελία που έχουμε κάνει. Δηλαδή έχει πάρει μια εβδομάδα και μετά θα προσπαθήσουμε να κινητοποιήσουμε και τον κόσμο και να δούμε και με κάποιες παραστάσεις διαμαρτυρίας. Ναι. Απάντηση για το θέμα έδωσε και ο Δήμαρχος Βυσσαλτίας Αθανάσιος Μασλαρινός. Έτσι όπως το λέτε είναι μια δυσάρεστη εξέλιξη σε ό,τι αφορά γενικά την υγεία, κάτι το οποίο το βιώνουμε και συνολικά στο νομό, είτε με την έλλειψη προσωπικού στο Γενικό Νοσοκομείο, στα κέντρα υγείας, αλλά και τώρα στο ΕΚΑΒ. Το ΕΚΑΒ το οποίο πρέπει να δρά άμεσα και όσο γίνεται πιο κοντά στα συμβάντα, για να μεταφέρουν τουλάχιστον οι ασθενείς ή αυτοί που εμπλέκονται σε ατυχήματα όσο γίνεται γρηγορότερα στο Κεντρικό Νοσοκομείο των Σερών, στο Γενικό Νοσοκομείο των Σερών. Ξεκίνησε μια δυσάρεστη κατάσταση με την πανδημία, διότι είχαμε κάποιους εργαζόμενους σε αναστολή επειδή δεν εμβολιαζόταν, κάποιους άλλους που κόλλησαν με κορονοϊό και κάποιους άλλους που πήραν σύνταξη. Αυτό όμως είναι μια αιτία ως ένα βαθμό. Περιμέναμε και περιμένουμε δυστυχώς ακόμα μετά από 2 χρόνια αυτό να λυθεί. Δικαιολογίες υπάρχουν πάρα πολλές. Έχουμε απαντήσεις, έχουμε κάνει έγγραφα, έχουμε κάνει 2 ψηφίσματα ομόφωνα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Έχουμε 2 έγγραφα τα οποία δυστυχώς μας στεναχωρούν και μας απογοητεύουν. Όπως πολύ σωστά λέτε, ότι υπάρχει 24ωρη βάση κάποιο ασθενοφόρο στην Τερπνή. Θεωρητικά μπορεί να υπάρχει. Έτσι όπως το αναφέρουν στο έγγραφο, υπάρχει. Τι εννοούν, 24ωρη κάλυψη. Ενός ασθενοφόρου το οποίο μπορεί να ξεκινήσει δεν ξέρουμε από πού.
Όταν υπάρχουν τρία ασθενοφόρα σε όλο το νομό επί 24ωρο βάσης, υπάρχει πρόβλημα. Αν το ασθενοφόρο που υποθετικά είναι στην Τερπνή φύγει με ένα επεισόδιο, δεν υπάρχει αντικατάσταση. Μπορεί να το ψάχνουμε από την κίνηση. Τώρα, εσείς λέτε να φύγει και με ένα επεισόδιο. Δεν σταθμεύει επί 24ωρο βάσεως, ούτε επί 8ωρο. Έχουμε περάσει επανειλημμένα πολλές φορές όλοι από εκεί. Δεν το έχουμε δει σχεδόν καθόλου ή ελάχιστα να στέκεται εκεί, να σταθμεύει εκεί. Η δημοτική αρχή, οι προηγούμενες δημοτικές αρχές δώσαν εκεί χώρο, κάναν κάποια έξοδα ακριβώς για αυτό το σκοπό. Αυτή ήταν και η δέσμευση από τα αντίστοιχα υπουργεία και τις αρμόδιες αρχές, το οποίο όμως λόγω κορονοϊού, λόγω έλλειψης προσωπικού, λόγω δυστυχώς δεν μας καλύπτει. Είμαστε ανήσυχοι όλοι μας για την υγεία των ανθρώπων και το πώς μπορούν να αντιμετωπιστούν τα έκτακτα επεισόδια. Να το πάρω λίγο αλλιώς, σας παρακαλώ, Δήμαρχε. Στο τέλος του μήνα Ιουνίου αναμένεται να φτάσουν και στο Δήμο Σερών οι καφέ κάδες συλλογής απορριμμάτων. Στόχος της Δημοτικής Αρχής, όπως τόνισε ο Δήμαρχος Σερών, Αλέξανδρος Χρυσάθης, σε κοινή συνέντευξη τύπου με τον πρόεδρο του ΦΟΣΔΑ, είναι μια πόλη καθαρή και προς αυτή την κατεύθυνση εργάζεται σε μια άριστη συνεργασία και με τον ΦΟΣΔΑ. Στο τέλος του μήνα Ιουνίου αναμένεται να φτάσουν και στο Δήμο Σερών οι καφέ κάδες συλλογής απορριμμάτων. Αυτό ανακοίνωσε από τη ΣΕΡΣ ο πρόεδρος του Φορέα Διαχείρισης Στερεών Αποβλήτων, Μιχάλης Γεράνης, σε συνέντευξη τύπου με τον Δήμαρχο Σερών Αλέξανδρο Χρυσάφη. Είμαστε μέσα σε αυτό το χρονοδιάγραμμα. Ούτως ή άλλως, στον μήνα αυτό πιστεύω ότι θα έχει ολοκληρωθεί από τον ΦΟΣΔΑ η προμήθεια και των κάδων αυτών, των καφέ κάδων, αλλά και των απορριμματοφόρων και του μηχανήματος που θα δοθεί στο Δήμο Σερών. Νομίζω ότι μέχρι τέλος, μπορεί και ο κύριος Γεράνης να σας απαντήσει τώρα σε λίγο, μέχρι τέλος του μήνα, αρχές το αργότερο το άλλο μήνα, θα τα έχουμε αυτά για να λειτουργεί το σύστημα. Σύμφωνα με τον πρόεδρο του ΦΟΣΔΑ, υπήρξε μια μικρή καθυστέρηση, όπως άλλωστε συνέβη σε όλους τους τομείς εξαιτίας του πολέμου. Ότι η συλλογή του οργανικού θα γίνει από το φθινόπωρο σε όλη την Κεντρική Μακεδονία. Γνωρίζετε πάρα πολύ καλά ότι το τελευταίο εξάμηνο έχει έρθει μια ανομαλία στο θέμα των παραδόσεων διαφόρων αντικειμένων, είτε μηχανολογικού εξοπλισμού, όλοι μας το γνωρίζουμε αυτό, λόγω της κατάστασης που επικρατεί από την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία. Αυτό είναι παγκόσμιο το φαινόμενο. Είμαστε όμως σίγουροι, γιατί πλέον οι παραδόσεις άρχισαν σιγά σιγά και γίνονται. Παραδείγματος χάρη, 5 κλαδοτεμαχιστές έχουν παραδοθεί στην Περιφερειακή Ένωση Θεσσαλονίκης. Άλλαξε ο νόμος για τους κλαδοτεμαχιστές, σας το αναφέρω έτσι, πρέπει πλέον να βγουν πινακίδες. Και σε αυτό είμαστε έτοιμοι εμείς, αυτό το μηχάνημα έργου κλαδοτεμαχιστής. Θα μοιραστούν και στους 38 Δήμους. Τα απορριμματοφόρα είναι στην παραγωγή και ετοιμάζονται να έρθουν και τα απορριμματοφόρα, τα ειδικά απορριμματοφόρα και στους 38 Δήμους. Και η ΚΑΔΗ βέβαια, που μέχρι δεν είναι θέμα πλέον αν πάμε δύο εβδομάδες πίσω ή δύο εβδομάδες μπροστά, τον Οκτώβριο θα ξεκινήσει η διαδικασία της συλλογής από τους Δήμους των οργανικών. Το αμέσως επόμενο διάστημα αναμένεται να γίνει αναλυτική ενημέρωση από τους συμβούλους του προγράμματος προς όλους τους Δήμους και θα δοθούν λεπτομέρειες. Η διανομή θα ξεκινήσει από τους παραγωγούς στις λαϊκές αγορές, καθώς και στα καταστήματα εστίασης και ξενοδοχεία. Τον Μάρτιο με Απρίλιο, σε όλες τις πρωτεύουσες των νομών, όπως και εδώ, έγινε για όλους τους Δήμους η ενημέρωση το τι πρέπει να γίνει. Ο σύμβουλος που είναι ανάδοχος βάσει του διαγωνισμού που έβγαλε ο ΦΟΣΔΑ, θα πάει σε κάθε Δήμο για να έχει έναν οδικό χάρτη του πώς θα εξελιχθούν από την αρχή η συλλογή των οργανικών. Τα έχουμε πει, θα τα ξαναπούμε βέβαια, όποιος Δήμος κάτι χρειαστεί, είμαστε διάθεση και εμείς ως φορέα αλλά και ως σύμβουλος. Παραδείγματος χάρη, είπαμε στην αρχή θα πάμε στους μεγάλους παραγωγούς, στις λαϊκές. Η νομοθεσία λέει συγκεκριμένα πράγματα, τι πρέπει να κάνει ο νόμος 48-19 του Ιουνίου του 2021, τι πρέπει να κάνουν οι μαγαζάτορες, τι πρέπει να κάνουν οι ξενοδόχοι. Όλα αυτά λοιπόν, πλέον ο καθένας πρέπει να αναλάβει αυτό που το αναλογεί βάσει της νομοθεσίας. Στόχος της Δημοτικής Αρχής, όπως τόνισε ο Δήμαρχος Σερών Αλέξανδρος Χρυσάφης, είναι μια πόλη καθαρή και προς αυτή την κατεύθυνση εργάζεται σε μια άριστη συνεργασία και με τον φορέα ΦΟΣΔΑ. Έχουμε μια συνεργασία πολύ καλή. Είμαστε εδώ για να λύνουμε προβλήματα και κυρίως να
δίνουμε υπηρεσίες στους Σεραίους δημότες για ένα κοινό στόχο που έχουμε, μια πόλη καθαρή, μια πόλη η οποία σέβεται γενικότερα και φυσικά το περιβάλλον και έχει και το στίγμα της το καθαρά πνευματολογικό. Συνεχίζεται και η επαφή μας, η καλή συνεργασία που έχουμε και είμαι σίγουρος ότι ο Φως Δεκεντρικής Μακεδονίας, όπως ανταποκρίθηκε θετικά σε όλα αυτά τα αιτήματα και τα θέματα που βάζουμε ως Δήμος Σερών, το ίδιο θα ανταποκριθεί σε αυτά τα οποία βρισκόμαστε ήδη σε εξέλιξη, βρίσκεται ήδη σε εξέλιξη η συζήτηση που έχουμε. Γιατί συνεργάτες είμαστε, το ίδιο πράγμα είμαστε και έτσι θα συνεχιστεί η συνεργασία αυτή. Ιδιαίτερα θετικά ήταν τα αποτελέσματα του προγράμματος Εράσμους που υλοποιήθηκε φέτος για τρία τμήματα του Δημόσιου Εξερών. Οι στόχοι επετεύχθηκαν σύμφωνα με τον Διευθυντή Βασίλη Μιχαηλίδη, καθώς οι σπουδαστές είχαν την ευκαιρία να αποκτήσουν πλούσια εμπειρία. Ιδιαίτερα θετικά ήταν τα αποτελέσματα του προγράμματος Εράσμους που υλοποιήθηκε φέτος για τρία τμήματα του Δημόσιου Εξερών. Στην παρουσίαση των αποτελεσμάτων χθες στο Αφιθέατρο του ΙΕΚ, όπου συμμετείχαν καταρτιζόμενοι του Ιδρύματος, παρουσιάστηκαν βίντεο από τις δράσεις των παιδιών στη διάρκεια των ταξιδιών τους. Η σημερινή εκδήλωση έχει να κάνει με τη διάχυση αποτελεσμάτων του προγράμματος Erasmus Plus. Συγκεκριμένα, το ΙΕΚ Σερών υλοποίησε δύο προγράμματα, τα οποία περιείχαν τρεις ροές 37 καταρτιζόμενους. Το πρόγραμμα υλοποιήθηκε στην Κύπρο, στην πόλη της Λεμεσού, από 15 μέχρι 30 Μαΐου και συμμετείχαν καταρτιζόμενοι από τις ειδικότητες βοηθός βρεφονιπιοκόμων, τεχνικός μαγειρικής τέχνης, που ήταν το πρόγραμμα του 2020, το οποίο είχε πάρει παράταση λόγω COVID. Και το πρόγραμμα του 2021 συμμετείχαν 10 σπουδαστές της ειδικότητας τεχνικών τουριστικών μονάδων και επιχειρήσεων φιλοξενίας. Με αφορμή λοιπόν την υλοποίηση του προγράμματος, η σημερινή εκδήλωση έχει να κάνει με τη διάχυση αποτελεσμάτων αυτών των προγραμμάτων. Οι στόχοι επετεύχθηκαν σύμφωνα με τον Διευθυντή Βασίλη Μιχαηλίδη, καθώς οι σπουδαστές είχαν την ευκαιρία να αποκτήσουν πλούσια εμπειρία. Στόχοι θεωρούμε ότι επιτεύχθηκαν και σε αυτό συνέβαλαν κυρίως τα παιδιά, οι οποίοι ήταν άψογοι στη συνεργασία με τους εργοδότες τους οποίους δούλευαν. Και έχουμε αποκομίσει τα καλύτερα αποτελέσματα. Έτσι ακριβώς. Γενικότερα, είπαμε, ο στόχος μας είναι να δώσουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε από πλευράς κατάρτισης στους σπουδαστές μας. Και το να γνωρίσουν μια ευρωπαϊκή χώρα, να δουν τον τρόπο σκέψης, δουλειάς, πώς συμπεριφέρονται άνθρωποι, να έρθουν σε επαφή με άλλους πολιτισμούς, αν θέλετε, είναι ένας από τους στόχους μας. Το Διεξερών εφαρμόζει τα τελευταία χρόνια με επιτυχία μια σειρά παρόμοιων προγραμμάτων και δράσεων. Ναι, τα τελευταία υλοποιήθηκε ένα πρόγραμμα το 2019, το οποίο είχαμε κάνει αίτηση, εγκρίθηκε. Το 2020 επίσης υποβάλαμε αίτηση στο ΙΚΙ, εγκρίθηκε. Το 2021 επίσης εγκρίθηκε. Άρα λοιπόν τα τελευταία τρία χρόνια, τρία στα τρία έχουμε. Νέο Insurance Home, ασφαλιστικό γραφείο, ξεκίνησε τη λειτουργία του στη Μαυροθάλασσα Σερών. Οι ιδιοκτήτες του Ιωάννης Αδαμούδης και Βαλάντης Γιαννακάκης εγκαινίασαν χθες παρουσία πλήθους κόσμου τις άρτια εξοπλισμένες εγκαταστάσεις τους. Insurance Home, ασφαλιστικό γραφείο, ξεκίνησε τη λειτουργία του στη Μαυροθάλασσα Σερών. Οι ιδιοκτήτες του, Ιωάννης Αδαμούδης και Βαλάντης Γιαννακάκης, εγκαινίασαν χθες παρουσία πλήθους κόσμου τις άρτια εξοπλισμένες εγκαταστάσεις τους. Τον σον δωρεόν αξίωσή μας πίσον Θεοτό και παρθένε όσα τα πλημελήματα ήμουν και παρέκουσα ιάματα της εμπίστη λαμβάνουσι την ευλογία σου ακράντε. Με αγάπη, αφοσίωση και όραμα για αυτό που κάνουν επαγγελματικά, υλοποίησαν μια ιδέα που ξεκίνησε πριν από περίπου ένα χρόνο. Σκοπός των επαγγελματιών είναι να εξυπηρετήσουν τις ασφαλιστικές ανάγκες, αλλά και να δώσουν λύσεις σε όλους τους ασφαλιστικούς κλάδους. Θα ήθελα να ευχαριστήσω πολύ όλους τους φίλους, συναδέλφους και συνεργάτες που σήμερα μου κάνανε την τιμή να έρθουν στα εγκαίνια του ασφαλιστικού μας γραφείου, του καινούργιου αυτού χώρου, που σκοπό έχει στην ευρύτερη περιοχή της περιοχής του Τραγίου, της Μαυροθάλασσας και όλων των χωριών να καλύψει ένα κενό στην ιδιωτική ασφάλιση που υπήρχε όλα τα προηγούμενα χρόνια, να φέρει πιο κοντά τους κατοίκους περιοχής σε θέματα που αφορούν την ιδιωτική ασφάλιση, να γνωρίσουν από κοντά ανταγωνιστικές τιμές
αλλά και νέα προϊόντα και έτσι να έχουν πρόσβαση σε σύγχρονες μεθόδους της ιδιωτικής ασφάλισης. Από την πρώτη μέρα πήραμε τα ενθαρρυντικά μηνύματα από τους κατοίκους της περιοχής που μας αγκαλιάσαν με το ενδιαφέρον τους. Θέλω να πιστεύω ότι όλα θα πάνε καλύτερα και εμείς βάζουμε το λιθαράκι μας με ένα νέο γραφείο στην περιοχή, έτσι ώστε και η περιοχή να έχει όσο δυνατόν περισσότερη ανάπτυξη, αλλά και εμείς από την πλευρά μας όσο μπορούμε να βοηθήσουμε τους κατοίκους της περιοχής αυτής. Σήμερα σας καλωσορίζουμε στα εγγένεια του νέου μας ασφαλιστικού γραφείου στη Μαυροθάλασσα Σερών, στον τόπο από τον οποίο καταγόμαστε. Αποφασίσαμε με τον φίλο μου και συνοδοιπόρο Γιάννη Αδαμούδη να κάνουμε αυτή την κίνηση στον τόπο μας, διότι είδαμε και διαπιστώσαμε ότι υπάρχει μία έλλειψη όσον αφορά στην ενημέρωση της ιδιωτικής ασφάλισης και σε αυτό που εκπροσωπούμε εμείς. Το κάνουμε με πάρα πολύ αγάπη και μεράκι. Προερχόμαστε από μία πάρα πολύ οργανωμένη και μεγάλη ασφαλιστική εταιρεία. Ευχαριστούμε όλο τον κόσμο που μας τίμησε με την παρουσία του. Όπως θα δείτε και στα πλάνα είναι πάρα πολλής. Και ευελπιστούμε να φανούμε αντάξει των συνθηκών και των προσδοκιών σας και θα χαρούμε πάρα πολύ να σας εξυπηρετήσουμε σε ό,τι έχει να κάνει με τον τομέα της ιδιωτικής ασφάλισης, τόσο στον κλάδο ζωής που είναι και η εξειδίκευσή μας, αλλά και στον κλάδο των γενικών ασφαλίσεων, με μεγάλη χαρά και επαγγελματισμό. Σας ευχαριστούμε πολύ. Παρόντες στα εγγένεια ήταν ο Αντιπεριφερειάρχης Σερών, ο Δήμαρχος Βυσαλτίας και αρκετοί επαγγελματίες της περιοχής, καθώς και φίλοι των ιδιοκτητών. Ένα πολύ ευχάριστο και ενθαρρυντικό γεγονός συμβαίνει σήμερα στα χωριά μας, στη Μαυροθάλασσα συγκεκριμένα. Φίλοι και συνεργάτες ξεκινούν μια νέα πορεία στην επαγγελματική τους ζωή. Είμαστε εδώ για να τους συγχαρούμε και να τους ευχηθούμε να έχουν καλές δουλειές. Είναι πάρα πολύ καλό αυτό που συμβαίνει και μας δίνει κουράγιο και δείχνει μηνύματα στα νέα παιδιά να επενδύσουν στον τόπο τους, να κάνουν εργασίες στον τόπο τους και εμείς θα είμαστε πάντα κοντά τους. Καλές δουλειές, υγεία πάνω απ' όλα, αφού υποστηρίζουν και την υγεία, καλές δουλειές. Βρισκόμαστε σήμερα στη Μαυροθάλασσα, στα εγγένεια ενός νέου ασφαλιστικού γραφείου, δύο πολύ καλών μου φίλων. Είναι πολύ ευχάριστο το γεγονός ότι δύο νέοι άνθρωποι της περιοχής επενδύουν στην περιοχή τους για να αυξήσουν το ατομικό τους είτε το οικογενειακό τους εισόδημα και φυσικά για να δώσουν και νέες θέσεις εργασίας που τόσο μεγάλη ανάγκη έχει και η περιοχή μας αλλά γενικότερα ο νομός μας. Θα ήθελα να ευχηθώ καλή επιτυχία, καλές δουλειές στα παιδιά. Είναι άξια, είναι ικανά και πιστεύω ότι αξίζουν τη στήριξη της περιοχής. Εύχομαι ολόψυχα και στο Γιάννη και στο Βαλάντι καλές δουλειές. Είναι πάρα πολύ σημαντικό που στην περιοχή της Βυσσαλτίας και συγκεκριμένα στη Μαυροθάλασσα εγκαινιάζεται ένα τέτοιο ασφαλιστικό γραφείο αναβαθμίζοντας σε κάθε περίπτωση το επίπεδο των παρεχόμενων υπηρεσιών. Εύχομαι από καρδιάς καλές δουλειές και στους δυο να έχουν καλή συνεργασία, αγαστή συνεργασία και να προσφέρουν στους πολίτες της Μαυροθάλασσας και της ευρύτερης περιοχής πολύ καλές υπηρεσίες στον ασφαλιστικό τομέα. Πάμε τώρα στο Δήμο Εμμανουήλ Παπά και συγκεκριμένα στο δημοτικό, στην κοινότητα της Τούμπας. Εκεί που θα λέγαμε ότι αυτό το τριήμερο είναι το επίκεντρο του νομού, καθώς είναι σε εξέλιξη, έχει ξεκινήσει το διάσημο πανηγύρι. Μετά από δύο χρόνια. Έτσι, κύριε Στεφανούδη είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή, ο πρόεδρος της τοπικής κοινότητας, ο κύριος Κωνσταντίνος Στεφανούδης. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ, καλησπέρα σας. Είμαστε στην ευχάριστη θέση, πρώτη μέρα των εκδηλώσεών μας σήμερα, μετά από δύο και πλέον έτη της πανδημίας, να κάνουμε την όμορφη εμποριοπανήγυρή μας και τις πολιτιστικές μας εκδηλώσεις εν ώψη του τριημέρου της Αγίου Πνεύματος, όπου εορτάζει το ξακουστό μοναστήρι μας. Mm-hmm. Από χθες είχατε μία εκδήλωση, έτσι δεν είναι, κύριε Στεφανούδη? Χθες το βράδυ, γύρω στις 9, στην αυλή του Δημοτικού Σχολείου, είχαμε ένα θέατρο σκιών για τους μικρούς μας φίλους. Έγινε στην αυλή τελικά? Έγινε στην αυλή γιατί ο καιρός μας το επέτρεψε. Mm-hmm. Ήταν μετά το απόγευμα, έφτιαξε ο καιρός πάρα πολύ. Και έτσι για να είμαστε και να είμαστε υγειονομικά καλυμμένοι, γιατί κακά τα ψέματα κορονοϊός είναι πίσω από την πόρτα μας, το κάναμε σε ανοιχτό χώρο έτσι ώστε να πάρουμε τις αποστάσεις και τα παιδάκια όλα να ευχαριστηθούν. Εκτός από τους μικρούς μας φίλους είχε πάρα πολλούς και μεγάλους φίλους οι οποίοι ευχαριστήθηκαν και θυμήθηκαν τις παλιές καλές εποχές. Mm-hmm. Σήμερα καρδιοχτυπήσατε λίγο, νομίζω, περιμένοντας να δείτε την εξέλιξη του καιρού, έτσι?
Το πρωί ήταν λίγο άθετος ο καιρός, αλλά μετά τις 12 το μεσημέρι άνοιξε και βγήκε ο ήλιος, έτσι μαζί με τον ήλιο βγήκε και η χαρά η δικιά μας, γιατί κακά τα ψέματα ένα μήνα τώρα πασχίζουμε για να φέρουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα σε όλους εσάς τους επισκέπτες που θα επισκεφτείτε αυτό το τρίμερο το χωριό μας. Ο κόσμος είναι αρκετός μέχρι στιγμής τουλάχιστον. Έχει πάρα πολύ συμμετοχή του κόσμου, γιατί ο κόσμος, τα μηνύματα που παίρνουμε από τον κόσμο είναι ευχάριστα και κάθε ώρα που περνάει ο κόσμος πληθαίνει πιο πολύ, γιατί το είχε ανάγκη αυτό που αφήσαμε πίσω μας αυτά τα δύο τελευταία χρόνια. Διψάει για τέτοιες εκδηλώσεις. Για πέστε μας λίγο τώρα το πρόγραμμα, κύριε Στεφανούδη, αύριο, πώς θα κυλήσει. Ναι, αύριο το πρωί θα αρχιερατική θεία λειτουργία στο μοναστήρι της Πεντηκοστής, που είναι μεγάλη γιορτή, προεξάρχοντας του Σεβασμιωτάτη Μητροπολίτη μας Ζυχνών και Νευροκοπίου. Επίσης το απόγευμα ο Πανηγυρικός Εσπερινός της Μονής και αμέσως μετά ο Πολιτιστικός Σύλλογος διοργανώνει άλλη μια βραδιά πολιτισμού και παράδοσης με καλεσμένους πολιτιστικούς σύλλογους της περιοχής και αμέσως μετά ένα παραδοσιακό λαϊκό πρόγραμμα μπροστά στην κοινότητα και στο Δημοτικό Σχολείο. Μάλιστα. Να ευχηθούμε καλή συνέχεια στις εκδηλώσεις σας, κύριε Στεφανούδη. Να είστε καλά, να είστε καλά και καλούμε τον κόσμο και αύριο Κυριακή και τη Δευτέρα. Ο καιρός, όπως ό,τι φαίνεται, έχει βελτιωθεί πάρα πολύ. Οι συνθήκες είναι κατάλληλες, έτσι να έρθουν και να κάνουν μια βόλτα, να ανάψουν ένα κεράκι στο μοναστήρι μας και να τους ψυχαγωγήσουμε με τις πολιτιστικές μας εκδηλώσεις. Μάλιστα. Να είστε καλά, καλό βράδυ και καλή συνέχεια. Καλό βράδυ, καλό βράδυ. Καραμολέγκος Σίκαλης είναι για τοστ φίνο και θρεπτικό, αλλά συνοδεύει ιδανικά και μια πικάντικη γραβιέρα, μια μαρμελάδα ντομάτας. Κοκκινιστό έχουμε ή ένα κοκκινιστό για παπάρα. Για παπάρα στη σάλτσα. Ευχαριστώ. Καραμολέγκος Σίκαλης με προζύμι. Ο καραμολέγκος το έκανε με αγάπη. Στο περιβαλλοντικό κέντρο Ακροτηρίου, στο Δημοτικό Σχολείο Αγίου Αντωνίου Λεμεσού, στο Ναό Αγίου Λαζάρου στη Λάρνακα, αλλά και στις παραλίες και τα δρομάκια της πόλης, καθώς και τη νυχτερινή Αγία Νάπα, μας ξεναγεί σήμερα το δεύτερο μέρος του οδηπορικού στην Κύπρο, που ετοίμασε και επιμελήθηκε για την τηλεόραση Επιλογές ο Χρήστος Κατσαρός, ρεπόρτερ και ιδιοκτήτης της Γραφίδας Συντικής. Να παρακολουθήσουμε ένα απόσπασμα τώρα, καθώς ολόκληρο το οδηπορικό θα προβληθεί αμέσως μετά το δελτίο ειδήσεων στις 10 παρατέταρτο. Αφήνουμε την Πάφο και επιβιβαζόμαστε στο λεωφορείο μας για Λεμεσό. Πρώτη μας στάση το Κυπριακό Κέντρο Περιβαλλοντικής Εκπαίδευσης ΚΙΚΠΕ στη Χερσόνησο του Ακροτηρίου Λεμεσού. Κύριε Αυγενή, πείτε μας δύο λόγια για το Κέντρο Περιβαλλοντικής Έρευνας και Εκπαίδευσης εδώ στην Ιερά Μητρόπολη Λεμεσού. Χάρηκα πάρα πολύ που επισκέφθηκε η ομάδα εκπαιδευτικών από την Ήπειρο το περιβαλλοντικό μας κέντρο. Το Κυπριακό Περιβαλλοντικό Κέντρο Έρευνας και Εκπαίδευσης της Ιεράς Μητρόπολης Λεμεσού έχει ιδρυθεί το 2004. Ήταν το πρώτο περιβαλλοντικό κέντρο που είχε ιδρυθεί από Μητρόπολη. Και έγινε εδώ στο πάρα πολύ σημαντικής αξίας, περιβαλλοντικής αξίας περιοχή, την περιοχή Ακροτηρίου. Κύριε Καθηγητά, δύο λόγια για εσάς. Το Κυπριακό Κέντρο Περιβαλλοντικής Έρευνας και Εκπαίδευσης παρέχει περιβαλλοντικά προγράμματα πάσης φύσεως για να διατηρηθεί η πλούσια βιοποικιλότητα της φύσης της Κύπρου και για να αποτραπεί η υποβάθμιση της ποιότητας του περιβάλλοντος. Με απότερο σκοπό την αρμονική συνύπαρξη ανθρώπου και φύσης και φυσικά τη δημιουργία εγγράμματων πολιτών καθώς και ικανών και καταρτισμένων εκπαιδευτικών. Αυτή η λίμνη ονομάζεται Δεσποτική για χάρη του Δεσπότη της Ιεράς Μητρόπολης Λεμεσού, αλλά και επειδή είναι η μοναδική πηγή γλυκού νερού στην περιοχή του Ακροτηρίου. Δημιουργήθηκε από τον άνθρωπο, είπαμε, είναι τεχνητή λίμνη, δημιουργήθηκε το 1960 και τη μορφή που έχει σήμερα την πήρε το 1990. Με τα μάτια γεμάτα από τις εικόνες που κλείσαμε βαθιά στην ψυχή μας από το Ακροτήρι, συνεχίζουμε τη διαδρομή μας στο Δημοτικό Σχολείο Αγίου Αντωνίου, το οποίο βραβεύτηκε στον τρίτο διεθνή μαθητικό διαγωνισμό Κύπρος-Ελλάδα Ομογένεια,
εκπαιδευτικές γέφυρες 2022, μετά από σύμπραξη με τα Δημοτικά Σχολεία Παρακαλάμου Πογονίου Νομού Ιωαννίνων και Αγίου Δημητρίου Αστόριας Νέας Υόρκης. Εκεί θα συναντήσουμε τη δασκάλα μουσικής του σχολείου και τους μαθητές της. Χρόνια επιδιώκει τις μεταξύ μας συνεργασίες, έστω και να αλλάξει το σχολείο, οι συνεργασίες συνεχίζονται. Να σας αποκαλύψω ότι γνωρίσαμε, ξέρετε πού, στα πλαίσια της επίσκεψης στο Μουσείο Παιδείας, που πήγαμε όλοι και την γνώρισα πρώτη φορά. Μετά ήρθε, παρουσίαζε τα εκπαιδευτικά προγράμματα που είδαμε, εκεί που πήγαμε. Μετά ήρθε από το σχολείο και συνεχίστηκε η συνεργασία μας. Μετά την όμορφη εμπειρία από το Δημοτικό Σχολείο του Αγίου Αντωνίου, κατευθυνόμαστε προς την Ιερά Μητρόπολη Λεμεσού, όπου η τοπική εκκλησία μας παρέθεσε γέμα, το οποίο ευλόγησε ο Πανοσιολογιότατος Αρχιμανδρίτης Πατήρ Χρυσόστομος και μας έκανε μια μικρή αναδρομή στην ιστορία του χριστιανισμού στην Κύπρο. Να σας καταφέρω και εγώ με τη σειρά μου στην Μητρόπολη μας, αλλά και στο νησί μας στην Κύπρο. Όπως νομίζετε, η Κύπρος είναι ένα προσωπικό νησί, έχει δεχθεί τον χριστιανισμό, ίσως από τα πρώτα περιοχές του κόσμου, τα Ιεροσόλυμα που δέχτηκε τον χριστιανισμό, από τις περιοχές του Αποστόλου Παύλου, που είμαστε πολύ κοντά και στα σύνορα με τα Ιεροσόλυμα. Σύμφωνα με την παράδοση, παντρεύτηκε ο Λεοντόκαρδος την Περεγκάρια, την Αραβελιαστιά. Όταν γινόταν η συνήθιση στα προφορία, λόγω θελασσοταραχής και ξέρω εγώ, ναυαγίσαν από εδώ από εκεί και βγήκαν εδώ στην Κύπρο, στην Λεμεσό. Δεν θα μπορούσαμε να φύγουμε από την Λεμεσό χωρίς να χαιρετήσω την αγαπημένη ξαδέρφη Ειρήνη Αναστασία Ξανθή, που βρέθηκε στο όμορφο νησί της Αφροδίτης για να ζήσει την ευτυχία δίπλα στον αγαπημένο της σύζυγο, τον γιατρό Αδάμο Παπαδονίου. Αφήνουμε την όμορφη Λεμεσό και επιβιβαζόμαστε στο λεωφορείο μας με προορισμό τη Λάρνακα. Αφήνουμε τον παραλιακό δρόμο για να περιηγηθούμε στα σοκάκια της περιοχής, όπου συναντάμε το κατάστημα φυσικών χυμών φρούτων, Juicy Fresh Bar. Φαίνεται πως όποια πέτρα κι αν σηκώσω, τη Λιβαδιά Σερών συναντώ, αφού εκεί μας υποδέχτηκε η συγχωριανή μου κυρία Ανθή Ματούλα, που μας πρόσφερε εξαιρετικούς χυμούς που αξίζει κανείς να δοκιμάσει. Ζωή σας σε πρώτο πλάνο. Πλάνο στούντιο. Τώρα στο νέο μας στούντιο. Βασιλέως Βασιλείου 4, Σέρες. Και στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από τη τηλεόραση Επιλογές. Από όλους όσοι εργαστήκαμε για την ενημέρωσή σας, δημοσιογράφους και τεχνικούς, ευχές για ένα όμορφο βράδυ Σαββάτου. Γεια σας.